τώρα να συνδεθούμε με τις φυλακές Κορυδαλλού. Εκεί μας περιμένει ο Αντώνης Σαραβαντινός για αυτά τα περιστατικά που έχουμε το τελευταίο διάστημα. Κοίταξε, θανάτων δεν κρατουμένων. είναι λίγα τα περιστατικά, Μαρία. Έχει ξεφύγει η κατάσταση από ό,τι φαίνεται με τον πόλεμο των συμμοριών και των ισχυρών μέσα στις φυλακές. Και το απίστευτο που συμβαίνει είναι ότι οι αρχές είναι απλοί θεατές. Παρακολουθούν αυτόν τον πόλεμο. Συμμορίες και κρατούμενοι να αλληλοεξοντώνονται για τους δικούς τους λόγους, για τον έλεγχο των συμμοριών, του εγκλήματος, των όπλων, των ναρκωτικών και ούτω καθεξής, και έχει την πολιτεία απέναντι και κοιτάει. Μία κατάσταση, κύριε Ραβαντινέ, καλή σας ημέρα. Καλημέρα, κύριε Ραβαντινέ. Την οποία γνωρίζετε πάρα πολύ καλά πολλά χρόνια τώρα. Το θέμα είναι γιατί δεν γίνεται τίποτα. Ακούστε, γιατί και εσείς είστε πλανημένοι. Πλανημένοι γιατί? Την πολιτεία ως θεατή. Ναι, περιγράψατε το ρόλο της πολιτείας ως θεατή. Ναι. Δεν είναι θεατής, είναι διαμορφωτής. Διαμορφωτής. Την έχει διαμορφώσει με την νομοθεσία αυτή την κατάσταση. Με την νομοθεσία, με την αντίληψη πως πρέπει να λειτουργούν οι φυλακές. Ναι. Παλιά τα 3α, ξέρετε, ήταν μια ένδειξη ποιότητος. Το άριστο, το καλό. Σωστό. Εμείς καταφέραμε, κάναμε 4 τα α, δηλαδή? αλλά είναι απόδειξη ανικανότητα, ανασφάλεια, απειθαρχία, ανυποληψία. Αυτό επικρατεί στις φυλακές σήμερα? Αυτό είναι. Ναι, βεβαίως. Αυτό εκφράζουν. Το έχουμε πει 100 Τώρα φορές. αυτό το φαινόμενο, πέρα από το γενικό που λέτε. Ωραία. Ακούστε, όχι, δεν είναι γενικό. Βάζετε τώρα το πλαίσιο. Να πούμε και το πιο συγκεκριμένο. Τι γίνεται με τους κρατούμενους και με τις συμμορίες? Θα σας πω να είστε σίγουροι. Ελάτε. Γιατί πλέον προστασίας δεν χρήζουν οι κρατούμενοι. Αλλά μόνο που διαχρονικά χρήζουν οι αδύναμοι κρατούμενοι στις φυλακές και εμείς οι υπάλληλοι. η σοφρονιστική, Ξυλοκοπούμε, θα τρώμε ξύλο. Δεν κοντά να πούμε το όνομά μας. Τι λέτε τώρα? Άρα οι ισχυροί μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν, είτε σε ό,τι αφορά τους κρατούμενους, είτε σε ό,τι έχει να κάνει με τους υπαλλήλους. Κυρία Αναστασοπούλου, παντού οι ισχυροί κάνουν ό,τι θέλουν. Ο ισχυρός επιβάλλει ό,τι του επιτρέπει η δύναμή του και ο αδύναμος ό,τι του επιβάλλει η αδυναμία. Συγκεκριμένα, κύριε Ραβαντινέ, θα μας πείτε τι γίνεται. Γιατί όλοι τα λέμε γενικώς και ορίστως. Συγκεκριμένα, τι συμβαίνει? Πείτε μας περιστατικά. Μα δεν τα ξέρετε τι συμβαίνει. Εγώ σας λέω τα αίτια. Προσπαθώ να περιγράψω τα γενεσουργά αίτια. Μάλιστα. Το τι συμβαίνει δεν βλέπετε. Μαστιγώματα υπάλληλοι σκοτώνουν σαν αρνιά, σφάζουν κρατούμενους, όποτε θέλουν να αποδράνε. Ανυποληψία, υπηρεσία. Να μας περιγράψετε λίγο, κύριε Ραβαντινέ, τη δομή αυτού του συστήματος. Δηλαδή, πώς λειτουργούν? Υπάρχουν συμμορίες, υπάρχουν ισχυροί, υπάρχουν άγριοι, υπάρχουν έτσι, υπάρχουν αλλιώς? Να μας περιγράψετε λίγο πώς λειτουργεί μέσα το εσωτερικό των φυλακών. Των κρατουμένων εννοούμε πάντα. Ποιος δεν ξέρει πώς λειτουργούν οι φυλακές? Το θέμα είναι γιατί λειτουργούν έτσι. Υπάρχει ένα δόγμα. Ο αντίπαλος είναι ισχυρός, βάλει εισαγωγικά τη λέξη αντίπαλος, εκεί που εμείς είμαστε αδύναμοι. Αν στην αδυναμία προσθέσει και την ανικανότητα, γιατί μας κατέστησαν ως προσωπικό αδύναμους από την εγκατάλειψή τους, συν την ανικανότητα τη δικιά τους. Μα τώρα μπορεί, κύριε Ραβαντινέ, στη νούμερο 1 φυλακή που είναι ο Κορυδαλλός, να έχουμε νεκρούς κάθε μέρα? Τι γίνεται, τέλος πάντων? Να πούμε, δεν είναι μια περιθωριακή φυλακή. Μιλάμε για τον Κορυδαλλό. Το νούμερο. Τι και? Όταν νοσεί η Μητρόπολη, τι περιμένετε? Μα δεν τι άλλο να σας πω. Μας ξεπερνάει. Κύριε να κάνουμε αυτοκριτική. Όμως, να την κάνουμε. Δεν αφορά μόνο εσάς αυτό. Δεν αφορά μόνο εσάς αυτό. Αφορά την πολιτεία πρωτίστως, προφανώς. Μας ξεπερνάει. Βεβαίως, έχετε δίκιο σε αυτό. Κύριε Οικονόμα, ακούστε με λίγο. Μας ξεπερνάει. Το θέμα φυλακές πλέον, για να μην δούμε ακόμα χειρότερα, και τα χειρότερα όχι από ιδιοτέλεια, από αίσθημα αυτοσυντήρησης, τα βάζουμε στη μεριά τη δικιά μας. Θα μας σκοτώσουν να πάρει ο διάολος. Τι δεν βλέπουν, τι δεν καταλαβαίνουν. Με τους ανίκανους, τους ανυπόλοιπους που μου εμπλέξει πάνω. Ποιος είναι ο συντονιστής φυλακών? Φοβάστε ότι μπορεί να έχουμε θύματα? Ποιος είναι ο γραμματέας της κλιματικής πολιτικής? Ποιος είναι? Ποιος είναι επιθεωρητής φυλακών? Ποιος είναι? Εσείς πείτε μας. Ποιοι είναι αυτοί? Που όταν τους καταγγείλαμε, ακούστε με, δεν τα ξέρετε, ονόματα θέλετε να μας τα πω. πείτε, κύριε Ραβαντινέ. Όλο περιγραφή είσαστε, όλο γύρω-γύρω είσαστε. Όλο στην περιφέρεια είσαστε. Όχι. Όχι, κύριε. Όλο στην περιφέρεια, αφήστε τα αυτά. Ακούστε. Θα πείτε συγκεκριμένα πράγματα. Όχι, κύριε Οικονόμου. Δεν θα λέμε ότι να είναι εδώ. Τι να πούμε? Βγήκαμε εδώ να πούμε συγκεκριμένα πράγματα. Έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Είναι πρωτοσέλιδο σήμερα, θα το δείτε στην Καθημερινή. Σε όλες τις μεγάλες εφημερίδες. Και εσείς τώρα περιγράφετε. Κύριε Οικονόμου, αυτό καταλάβατε? Ελάτε, πείτε τα. Δεν σας είπα να ασχοληθούμε μόνο με το συνεπακόλουθο και όχι με τη λάθος πολιτική. Εμείς τα λέγαμε. Κύριε Ραβαντινέ, τα είπαμε στην Ιδρύτα. Και άκου τι έκανα. Ότι η σοφρονιστική... Αφήστε να το πω. Αφήστε, κυρία Αναστασοπούλου. Αφήστε.
Πείτε το. Βγήκαμε σαν συνδικαλιστικό κίνημα και καταγγείλαμε πράγματα. Και τι έκανε η δυστυχία της ευτυχίας? Μας έστειλε κατηγορούμενους σαν συνδικαλιστές ότι τα είχαμε, λέγαμε ψέματα. Βγάλαμε ένα δελτίο τύπου που είπαμε γιατί η φυλακή ήταν ανοιχτή και τι απήντησαν η εγκληματική και όχι αντιεγκληματική πολιτική. Κινδυνεύει η ζωή των ασφαλιστικών υπαλλήλων, κύριε Ραβαντινέ. Ακούστε, μισό λεπτό, αυτό που θέλω να πω είναι πιο σημαντικό. Πείτε το, καταγγείλαμε ότι η φυλακή δεν λειτουργεί, είναι απίθαρχη και είναι ανοιχτή μεσημέρι. Και τι γύρισαν και είπαν? Ότι και κλειστήνα ήταν η φυλακή, πάλι θα τους σκοτώνανε. Τους στείνεις και αυτοί λένε ότι ψυχαλίζει. Το καταλαβαίνετε? Θα επανέλθουμε, κύριε Ραβαντινέ. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Να βάλουμε Θα επανέλθουμε. Αυτό παθαίνουμε πάντα. Ελάτε, πείτε μια τελευταία κουβέντα, κύριε Ραβαντινέ. Δεν έχετε παράπονο από εμάς. Από εδώ, ελάτε στο στούντιο να τα πούμε και πιο αναλυτικά και με περισσότερο χρόνο. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι, οι ανίκανοι, οι διοικητικά και επιστημονικά ανυπόλοιπτοι, μας έχουν καταδικάσει. Αυτοί βγάζουν σπηριά στη λέξη ασφάλεια και στη λέξη πειθαρχία. Ως αν να ζητάμε να κάνουμε δούλους στους κρατούμενους. Να προστατεύσουμε τους αδύναμους κρατούμενους. Κύριε Ραβαντινέ. Και να πω και κάτι για το λέτε συνέχεια. Έχει ακούσει ο Παρασκευόπουλος στα εξαμάξεις. Ναι. Εδώ έχουν τάξει στους κρατούμενους ότι θα αλλάξουν τον ποινικό κώδικα. Οι νόμοι αυτοί τους φαίνονται φλιναφλήματα στους κρατουμένους. Τάζουν και μετά τι κάνουν? Και σταματήσει το παραμύθι του Παρασκευόπουλου. Ο Παρασκευόπουλος για να σε αποφυλακίσει, ο νόμος Παρασκευόπουλου θα το ένα τρίτο. Ο νόμος Κοντονή το έκανε ένα τέταρτο. Και δεν το έχετε πάρει καν χαμπάρι εσείς. Και λέτε Παρασκευόπουλος, ο Παρασκευόπουλος. Ήταν χειρότερος ο Κοντονής. Χειρότερος ο Κοντονής, δηλαδή. Αυτό μας λέτε. Βέβαια. Μάλιστα, και μην παίζουν με τους κρατούμενους. Μην τους τάζουν. Όταν τάζεις πρέπει να το κάνεις. Καλημέρα, κύριε Ραβαντινέ. Καλημέρα, να είστε καλά. Καλημέρα. Θα τα ξαναπούμε.